Καλώς ήρθατε σε ένα ακόμη επεισόδιο που θα κάνει κοιλιά. Είμαστε πολύ χαρούμενοι σήμερα γιατί συνέχισε. Έχουμε εδώ τα παιδιά από την Αγριάδα, η Αούστρας ή Αγριάδα. Έχουμε τη Στεφανία και το Διαμαντή. Γεια σας. Και είμαστε εδώ να μιλήσουμε για τη δουλειά που κάνουν. Ένα έργο που έχει γράψει η Λένα Κιτσοπούλου. Και θα μας πούν τα παιδιά περισσότερα. Ξεκινάμε με το. Θέλω να παρουσιαστείτε λίγο, να αυτοπαρουσιαστείτε λίγο. Ποιοι είστε για κάποιον. Παρακαλώ. Ποιοι είστε για κάποιον που δεν σας ξέρει. Ωραία, θα ξεκινήσω εγώ, γιατί είμαι σίγουρα δεν με ξέρουν. Ναι, εγώ είμαι η Στεφανία Σαμαρά και είμαι ηθοποιός. Αυτή είναι η πρώτη μου σκηνοθεσία και 11 Μαρτίου έχουμε την πρεμιέρα μας εδώ. Καλή επιτυχία. Ευχαριστούμε. Διαμαντή. Αυτό ήταν. Ναι. Λοιπόν, γεια σας. Εδώ μιλάω. Και στα δύο, ναι. Λοιπόν, εγώ είμαι ο Διαμαντής, ο Αδαμαντίδης. Είμαι ηθοποιός και μουσικός. Τι. Πάμε, συνεχίζουμε. Ωραίο. Χαλάσαμε Πατήσμα. ήδη το. Λοιπόν, είμαι ηθοποιός και μουσικός. Τι κάνω. Αυτή την περίοδο παίζω στην παράσταση Μαριχουάνα της Μαμάς. Είναι η καλύτερη, σε σκηνοθεσία της Μαράγδας Καρίδη. Της Μαράγδας της Καρίδης. Της Μαράγδας της Καρίδη στο θέατρο Ήδη. Εμείς δεν τελειώνουμε 10 Μαρτίου, εμείς παίζουμε για πάντα. Παίζουμε από τον Οκτώβριο και θα παίζουμε μάλλον μέχρι την Κυριακή των Βαΐων. Τετάρτη με Κυριακή και Δευτέρα με Τρίτη από 11 Μαρτίου θα είμαι στον Αούστρας ή Αγριάδα της Λένας Κιτσοπούλου σε σκηνοθεσία της Στεφανίας Σαμαρά. Στεφανίας της Σαμαράς στο θέατρο 104, όπου κάνω και τη μουσική. Ωραία. Είναι Αούστρας ή Αούστρας. Αούστρας. Γιατί είμαι σίγουρος ότι είναι Αούστρας. Μόνος μου. Okay. Καλά, πολλοί κόσμος. Αούστρας. Εγώ το έχω ακούσει και Outrust. Πείτε μας, έτσι περιεκτικά, λακωνικά, με δύο λόγια, τι πραγματεύεται το Αούστρας ή η Αγριάδα. Λοιπόν, το Αούστρας είναι ένα έργο που έγραψε η Λένα Κιτσοπούλου το 2011, στο οποίο μάλλον βρίσκουμε 3 νέους, η αγαπημένη ατάκα του Διαμαντή αυτή, η νεανικότητα, 3 νέους, σε ένα σαλόνι, στον καναπέ, όπου περιμένουν να έρθει ο ξένος, τον οποίο γνώρισαν το πρωί στο κέντρο της Αθήνας, είναι τουρίστας και τον περιμένουν να έρθει, τον έχουν καλέσει στο σπίτι τους στις 9 το βράδυ. Και μέσα από αυτή την αναμονή και την πλήξη και την ανία την οποία βιώνουν, αρχίζουν και συζητάνε πράγματα για να βρουν κάτι να κάνουν, να βρουν κάτι να συζητήσουν. Και ξεκινάει ένα ντόμινο κλισέ ρατσιστικών, σεξιστικών, ξερατών, το οποίο σταματάει, ερωτηματικό, όταν έρχεται ο ξένος που μπαίνει προς το τέλος του έργου και εκεί πλέον αλλάζουν τα πράγματα κάπως. Αυτό που έχω πει και στα παιδιά και έχουμε συζητήσει και είναι στόχος αυτής της παράστασης, αυτού του ανεβάσματος, είναι αυτό το πρώτο μέρος, όπως το λέμε, μέχρι να εμφανιστεί ο ξένος, να είναι μία μεγέθυνση της βαρεμάρας που νιώθουν αυτοί οι άνθρωποι έτσι κι αλλιώς στη ζωή τους. Γιατί είναι αυτοί οι άνθρωποι που δεν έχουν τίποτα να κάνουν, που όλα τους ενοχλούν, που δεν κάνουν τίποτα για να τα αλλάξουν και το μόνο που μπορούν είναι με κάποιο τρόπο να κατηγορούν τους άλλους. Να κριτικάρουν. Ναι. Οπότε έχουμε τον Βαγγέλη που είναι ο Διαμαντής, που είναι ο γκόμενός μου όπως χαρακτηριστικά αναφέρεται στο κείμενο. Εγώ είμαι η Κατερίνα και η Θαλασσινή Βοστοτζόγλου είναι η αδερφή μου η Αγγελική. Σε αυτό το σημείο να σημειώσω ότι το έργο αυτό έχει κανονικά 2 άντρες και 1 κοπέλα. Και είναι αδέρφια η κοπέλα με τον Άγγελο και ο Βαγγέλης είναι ο γκόμενός μου. Εμείς έχουμε κάνει μια αλλαγή σε συνεννόηση με την Κιτσοπούλου και ο αντρικός ρόλος έχει γίνει γυναικείος και έχουμε κρατήσει τα αντρικά χαρακτηριστικά του. Αυτά, ναι. Οπότε είναι αυτό. Είναι ένα βύθισμα και ένα βούλιαγμα σε έναν κόσμο που υπάρχει αυτή τη στιγμή, πολύ έντονα. Πάλι θα πω κάτι που συζητούσα σήμερα, ότι έχει μεγάλο ενδιαφέρον σε αυτό το έργο, ότι έχει γραφτεί πριν 13 χρόνια. Αλλά αυτή τη στιγμή κάπως είναι πιο σοκαριστικό. Γιατί έχουμε βιώσει αυτά τα 13 χρόνια ό,τι έχουμε βιώσει. Και γιατί ο λόγος είναι απολύτως ρεαλιστικός και αυτό που συμβαίνει, τουλάχιστον σε αυτό το ανέβασμα, είναι κάπως αλόκοτο, είναι κάπως παράλογο, είναι κάπως μεγεθυμένο και στις αντιδράσεις μας και στη συμπεριφορά μας και στον τρόπο που διαχειριζόμαστε τις καταστάσεις
οι οποίες λαμβάνουν μέρος. Ναι, και κάπως αυτό ψάχνουμε, ρε παιδί μου, να βρούμε μαζί με τα παιδιά και λίγο, ας πούμε, περισσότερο με τον Διαμαντή και με τον Αυγουστίνο τον Κούμουλο που μας κάνει την κινησιολογία. Ψάχνουμε να βρούμε όλα αυτά που μπορούν να υπογραμμίσουν και να ενισχύσουν το ότι αυτοί οι άνθρωποι δεν είναι οι μοναδικοί. Δεν είναι μία περίπτωση που μπορεί και να συμβεί και να πεις, ας πούμε, ρε, τι κάνανε ρε φίλε. Πήγε άλλη και δηλητηρίασε τα παιδιά της και το έκανε κατ' εξακολούθηση, ας πούμε. Ναι, ίσως να είναι λίγο πιο σπάνιο. Αυτοί οι άνθρωποι υπάρχουν. Αυτοί οι άνθρωποι ενδεχομένως είναι οι άνθρωποι που έβαλαν τη Χρυσή Αυγή στη Βουλή. Αυτοί οι άνθρωποι είναι άνθρωποι που έχουμε συναντήσει και επειδή σας ξέρω εσάς τους δύο το έχουμε ξανασυζητήσει, υπάρχουν και παρασιτούν με έναν τρόπο εις βάρος των άλλων. Και είναι πολύ ορατή σε πολλές εκφάνσεις της καθημερινότητάς μας και της κοινωνίας πολύ. Ναι. Εμένα η σχέση μου με το έργο κάπως ξεκίνησε παραδόξως όταν γράφτηκε. Γιατί που θέλω να καταλήξω, όταν ήμουν στη σχολή, στο Κρατικό Θέατρο Βορείου Ελλάδος, το 2009 μπήκα, το 2012 τελείωσα, όταν γράφτηκε το έργο και είχε προκύψει να το έχω κάνει, κάπως να το έχω διδαχτεί στη σχολή, να έχω ασχοληθεί με αυτό το κείμενο, το έχω διαβάσει και το είχαμε κάνει σε ένα αναλόγιο, οπότε κάπως είχα έρθει σε επαφή με το κείμενο. Βέβαια ήταν τότε όταν είχε γραφτεί το 2011, πριν αρχίσουν να συμβαίνουν αυτά τα υπέροχα πράγματα που συνέβησαν στη χώρα μας τότε. Και φυσικά ήμουν και πιο μικρός και το είχα αντιμετωπίσει λίγο πιο ελαφριά, να πω, δεν ξέρω. Κάπως με μια προσέγγιση λίγο πιο τσιρικά στη σχολή, λίγο πιο ελαφρύ. Παρ' όλα αυτά, και 2-3 ατάκες μέσα από το κείμενο μας είχαν μείνει με τους συμφοιτητές τότε στη σχολή. Ανά τα χρόνια που κάναμε παρέα, αναφέραμε λίγο έτσι, χαχαχαχου, γελούσαμε. Και κάπως εγώ το γνώριζα το έργο και το κουβαλούσα μέσα μου από αυτή την άποψη στο πίσω μέρος του μυαλού μου όλον αυτόν τον καιρό. Και ήρθε η Στεφανία και μου είπε: θέλω να κάνω αυτό, μου λέει. Και της λέω: το ξέρω αυτό το έργο. Το ξέρω και καλά αυτό το έργο. Αλλά είναι πολύ διαφορετικό το πώς το αντιμετώπισα τότε και πώς το διάβασα τότε και πώς το διάβασα τώρα που κλήθηκα και να παίξω και να γράψω μουσική, αλλά και που έχουν συμβεί όλα αυτά που είπαμε στη χώρα τα τελευταία χρόνια. Γιατί τότε, ας πούμε, θυμάμαι ήμουν στη σχολή και κάναμε αυτό το κείμενο και θυμάμαι εκείνο το πρωινό που ξύπνησα να πάω στη σχολή και είχε η μητέρα μου ανοιχτό στο σπίτι Παπαδάκη και είδα αυτή την υπέροχη σκηνή με τον Κασιδιάρη που λούζει αυτό και πλακώνει στα χαστούκια. Και εγώ το έλεγα σήμερα. Το είδα live, παιδιά, αυτό να συμβαίνει στην τηλεόραση εκείνη την ώρα. Και γενικά είχαν αρχίσει να συμβαίνουν όλα αυτά τα ωραία πράγματα. 1,5 χρόνο μετά δολοφονήθηκε ο Παύλος Φύσας και άρχισαν να γίνονται όλα αυτά. Θα μου πεις τώρα, είναι ένα έργο που μιλάει για τη Χρυσή Αυγή, για τον φασισμό? Όχι. Γιατί δεν είναι να επικεντρωθείς μόνο στο θέμα του φασισμού ή στο θέμα, για μένα, ούτε μόνο της ξενοφοβίας, ούτε στο Ελληναρά, ούτε στο αυτό, είτε στο ένα είτε στο άλλο. Είναι σε όλο αυτό το φάσμα που περιλαμβάνει όλους αυτούς τους ανθρώπους γύρω μας, πώς δέχονται ή αποδέχονται ή δεν αποδέχονται το διαφορετικό, το ξένο, λοιπόν, ας πούμε, με αυτή τη θεματολογία. Το μη οικείο. Το μη οικείο. Φυσικά το κείμενο γίνεται πιο συγκεκριμένο, για τους λόγους του, αλλά αυτό. Άρα τώρα, ρε παιδί μου, συγγνώμη, το διάβασα πρώτη φορά τώρα που κλήθηκες και να το κάνεις. Ποια συναισθήματα μου σου δημιουργήθηκαν τώρα τη δεύτερη φορά συγκριτικά με τότε? Μου δημιουργήθηκαν τα συναισθήματα τώρα, εγώ, σαν διαμαντής, ηθοποιός πλέον και όχι φοιτητής δραματικής σχολής, έχω κάτι να πω μέσα από αυτό το έργο. Προφανώς ο Διαμαντής ήταν 20 χρονών και λίγο πιο, όχι ζυμωμένος μέσα στην κοινωνία, να μην είχε να πει τόσα πράγματα και να το είχε αντιμετωπίσει αυτό το έργο κάπως έτσι. Μιλάω για το τρίτο πρόσωπο για τον εαυτό μου, ψωνάρα. Επίσης είπες σαν Διαμαντής, όχι ως Διαμαντής. Ναι, σαν κάνεις το Διαμαντή. Παριστάνω το Διαμαντή. Ωραίο είναι γιατί αυτό το Inception υπάρχει και λίγο μες στο έργο. Τώρα θεωρώ ότι έχω κάτι να πω μέσα από αυτό το έργο και εγώ. Αυτό που ήθελα να πω προηγουμένως Ή το έχω ζήσει. Είναι ότι είναι ένα στοίχημα για μας στο ανέβασμα αυτό να μην είναι ένα έργο που θα δεις μέλη της Χρυσής Αυγής ή που θα δεις τύπους. Είναι ένα στοίχημα δικό μας να δεις ανθρώπους που θα μπορούσαν να μένουν στο διπλανό διαμέρισμα και έχουν αυτή την νοοτροπία και οδηγήθηκαν σε αυτό. Φυσικά όλο αυτό είναι
στρετσαρισμένο με τέτοιο τρόπο, ώστε να φαίνονται όλα λίγο πιο μεγάλα. Και ναι, εγώ δεν είμαι πολύ σίγουρος, γιατί είναι αυτό. Εμένα μου έχει συμβεί πάρα πολλές φορές να πάω στο θέατρο. Συγγνώμη τώρα, στη διακόπτω, αλλά στην κουβέντα. Μου έχει τύχει πολλές φορές να πάω στο θέατρο να δω κάτι και να πω. Άμα αυτά δεν συμβαίνουν τώρα στην πραγματική ζωή. Αυτά και συμβαίνουν αυτά και χειρότερα. Μιλάω για το ανέβασμά μας. Το ανέβασμα, ναι. Μιλάω για το ανέβασμά μας. Φυσικά και αυτά συμβαίνουν. Αλλά και ο τρόπος που παίζουν τα παιδιά είναι στόχος μας να είναι. Ναι, με στρετσαρισμένο και να καταλαβαίνεις πού γίνεται αυτό λίγο παράλογο και σουρεαλιστικό και πού αυτά που λένε, ακριβώς επειδή είναι πολύ ρεαλιστικός ο λόγος, να έρχεται να πατάει στην πραγματικότητα. Πάντως το νιώσαμε κι εμείς, δηλαδή, τουλάχιστον να μιλήσω για μένα, δεν ένιωσα ότι είναι μακριά από την πραγματικότητα, δεν ένιωσα ότι είναι κάτι τύπη εκτός. Δηλαδή, και αυτό είναι το τραγικό με αυτό το έργο. Αυτό είναι το τραγικό με αυτό το έργο. Εγώ θα έλεγα, και πιστεύω είναι σίγουρα και στο μυαλό της Στεφανίας αυτό, εγώ θα ήθελα μετά από αυτή την παράσταση να αρχίσει να ανεβαίνει πιο συχνά αυτό το έργο. Να έρθουν να δουν την παράστασή μας και ναι, γιατί υπάρχει. Εμένα μου έχει κάνει και εντύπωση που δεν έχει ανέβει. Αυτό θέλω να πω. Γιατί δεν έχει ανέβει αυτό το έργο 13 χρόνια, ας πούμε. Που είναι Λένα Κιτσοπούλου. Αν και αν ανεβαίνει και αν δεν ανεβαίνει Λένα Κιτσοπούλου. Έτσι. Γιατί δεν έχει ανέβει αυτό. Προφανώς όχι γιατί υπάρχει μια συνωμοσία που πίσω προσπαθεί να κρύβει. Αλλά θέλω να πω ότι κέρδος θα είναι για όλους. Ενώ θα έχει νικήσει η παράσταση, αν μετά από αυτό το έργο το ξαναδούμε και του χρόνου και του παραχρόνου και να το ανεβάσουν κι άλλοι. Να ξαναδούμε του χρόνου και του παραχρόνου από εμάς. Ναι, ρε παιδί μου, αλλά καταλαβαίνεις. Να το πέσει τα 10 χρόνια. Αλλά καταλαβαίνεις τι θέλω να πω. Δηλαδή, όχι, μην ξανακάνει άλλα 13 χρόνια να ανέβει αυτό το έργο. Ναι. Όχι. Κοίτα, τουλάχιστον να κάνει 13 να μην είναι πια επίκαιρο. Ναι, ή άμα ξανακάνει να ανέβει 13 χρόνια, αυτά τα 13 χρόνια που θα μεσολαβήσουν να μην είναι σαν αυτά τα 13 χρόνια που προηγήθηκαν. Άμα είναι να μην ξανανέβει ποτέ, να μην χρειάζεται να ξανανέβει ποτέ. Είπατε απλά το ίδιο πράγμα, έτσι. Ναι. Απλά το είπε καλύτερο. Έχει σημασία, θα μου πεις, δεν ξέρεις όταν λέμε Κιτσοπούλου. Ξέρεις. Αλλά αν δεν ξέρεις, η Κιτσοπούλου έχει μια πολύ χαρακτηριστική γραφή. Και αντιλαμβάνομαι απολύτως ότι μπορεί να μην ταιριάζει σε κάποιους ανθρώπους. Υπάρχει μια ομότητα, υπάρχει ένα in your face. Ναι, υπάρχει αυτό, είναι χαρακτηριστικό της, είναι ζητούμενό της. Και υπάρχει σε αυτό το έργο πάρα πολύ. Δηλαδή, το τι αθυροστομία, καντήλι, κακή συμπεριφορά υπάρχει, είναι μεγεθυμένο με έναν τρόπο. Και ταυτόχρονα όχι. Αλλά είναι πολύ χαρακτηριστικό έργο, λένε Κιτσοπούλου. Δεν ξέρω αν εκείνη το πιστεύει. Θέλω να ρωτήσουμε, Λένα, να ακούσει. Μπορεί, ναι, Λένα, να ακούσει. Γράψε μας από κάτω. Πες μας πώς νιώθεις για αυτό το έργο. Ναι, γιατί εκείνη δεν μπορεί να θεωρεί ότι δεν την αντιπροσωπεύει. Εγώ θεωρώ ότι έχει πολύ χαρακτηριστική γραφή και σε αυτό το έργο. Εγώ εμείς στην προπαρασκευαστική κουβέντα που κάναμε, μας έκανε εντύπωση ότι είναι κάποιοι χαρακτήρες που μπορούμε να τους συμπεριλάβουμε σε αυτό το ευρύ φάσμα του ξενοφοβικού, του ρατσιστή, του αμόρφωτου, του ημιφασίστα ή του πολυφασίστα, δηλαδή σε ένα πολύ ευρύ. Αλλά τι υπάρχει, επειδή είπατε πριν ότι δεν είναι ακριβώς το πρότυπο του Χρυσαυγίτη που έχω στο μυαλό μου, ρε παιδί μου, που βγαίνει, ξέρω εγώ, και βρίζει τους μετανάστες ή ξέρω, κυνηγάει ξένους στον δρόμο ή ποιος ξέρει τι κτλ. Είναι λίγο μία πολιτισμική επιβολή. Είναι λίγο μια επίθεση πολιτισμική από την άποψη ότι αυτοί οι άνθρωποι για τι πράγμα υπερηφανεύονται, για τη γλώσσα τους, για τη μουσική τους, για το ταπεραμέντο τους, για τον ταλκά τους. Δηλαδή, για την εκτόνωσή τους. Για την εκτόνωσή τους, για τη μαγιά τους, για το φαγητό τους, για το ποτό τους. Δηλαδή, άρα χωρίς οι ίδιοι να κάνουν για το φαγητό της μαμάς τους. Ναι. Όχι για το δικό τους. Και στην πραγματικότητα αυτός τον οποίο εκτονώνονται δεν είναι ένας μετανάστης από μια αφρικανική χώρα ή ξέρω εγώ, από μια κατάσταση που έχει έρθει από μια εμπόλεμη κατάσταση κλπ. Είναι ένας Βορειοευρωπαίος. Άρα λοιπόν, ξέρεις, είναι τόσο εύστοχη η γραφή ότι φέρνει ρε παιδί μου δύο πρόσωπα ίδια, εξίσου ξενοφοβικά, εξίσου ρατσιστικά, απλά με έναν τρόπο ότι δεν βάζει ένα φιλετικό διαχωρισμό, βάζει ένα πολιτισμικό. Ότι εγώ έχω ταλκά. Και δεν είμαι καλύτερος απέναντί σου επειδή έχεις ανάγκη. Νιώθω καλύτερος απέναντί σου και εδώ που έχεις έρθει ως τουρίστας και θα μου αφήσεις τα λεφτά σου. Δηλαδή, δεν είναι απλά ότι έχεις έρθει εδώ και μου τρως τη δουλειά μου κάνεις. Ο άνθρωπος αυτός και θα κάτσει διακοπές σου. Έχει έρθει τουρίστας. Έχει πάει και στην Αίγινα, τι ωραίο το διημεράκι του. Μια χαρά, γνώρισε κάτι τυπάδι στην ηλικία του και λέει τέλεια να περάσω το τελευταίο βράδυ μου με αυτούς τους Έλληνες που γνώρισα.
Επικαλούμενοι φυσικά πάντα αυτοί οι Έλληνες Τη φιλοξενία τους και γενικά πράγματα δικά τους που τα καπηλεύονται ως δικά τους, χωρίς να έχουν παράξει έργο ή κόπο για κάτι από αυτά να είναι στην πραγματικότητα δικό τους. Το κλασικό αυτό, διατηνόμαστε ότι είμαστε απόγονοι των αρχαίων Ελλήνων, ας πούμε, χωρίς να έχουμε την παραμικρή σχέση με αυτό. Όταν εμείς φιλοσοφούσαμε αυτά στα δέντρα τώρα. Ναι, τη φιλοσοφία, το φαγητό. Είναι αστείο γιατί το φαγητό μας είναι κατά 70% τουρκικό. Έτσι, οι λέξεις που χρησιμοποιούμε είναι τουρκικές, αλλά είναι τόσο λάθος παραφρασμένα όλα αυτά και αλλοιωμένα και ένας αχταρμάς μέσα στο μυαλό. Και το είμαι και ο αχταρμάς που λέω είναι τουρκική λέξη. Είναι τόσο αχταρμάς μέσα στο μυαλό αυτών των ανθρώπων, αυτό το πράγμα, που γεννιούνται, τους λένε οι παλαιότερες γενιές, γιατί φυσικά δεν είμαι αυτή η γενιά, έτσι. Όλο αυτό κληρονομείται. Κληρονομείται και καλλιεργείται από τη μία γενιά στην άλλη. Ευτυχώς τουλάχιστον έχω καταλάβει όσο μεγαλώνουμε όλο και λιγότερο, αλλά δεν πάβει. Και κληρονομείται, οπότε έρχεσαι οι γενιές και σου λέει ότι αυτό είναι δικό σου. Είναι δικό σου, ας πούμε. Μεγαλώνεις με αυτή την πεποίθηση ότι είναι δικό μου αυτό το πράγμα, χωρίς να έχεις καν ψάξει. Είναι, τι θα πει δικό μου, τι είναι η φιλοξενία μας, τι είναι. Δεν ξέρω. Είναι φοβερό πάντως ότι αυτά ακριβώς τα πράγματα είναι αυτά που επιλέξατε να τσαλακώσετε. Δεν ξέρω ακριβώς αν το κάνατε εσείς ή αν είναι από το ίδιο το έργο. Για πες μας, σου που είναι ακριβώς το ίδιο πράγμα. Δηλαδή, τι τσαλακώνετε μπροστά στη μούρη του θεάτη, ο εθνικός ύμνος, ο χορός, ο ελληνικός μάγκικος χορός, η μουσική, ο Καζατζίδης. Το θέατρο. Όχι να τη λένε. Ωραία. Το αρχαίο ελληνικό χορός, ας πούμε, το αρχαίο ελληνικό θέατρο. Δηλαδή είναι ακριβώς αυτά τα οποία, ρε παιδί μου, είναι τα 5 πράγματα που θα σκεφτείς να πεις ότι τι σε χαρακτηρίζουν. Και είμαστε υπερήφανοι. Και είσαι περήφανος με την ταυτότητά σου ως Έλληνας. Ναι. Πάρτα τώρα, ρε παιδί μου, αποδομημένα. Εντάξει, την κατεύθυνση την έχει δώσει η Λένα. Είναι ξεκάθαρα γραφή σε κάποια πράγματα. Πραγματικά έχουμε πειράξει ελάχιστα πράγματα από το έργο. Στη σκηνοθετική ματιά τσιμπήσαμε πράγματα. Δηλαδή αυτά που υπόνονται όλα. Τα χωρικά, ας πούμε, γιατί έχει κάποια χωρικά μέσα η παράσταση, υπόνονται όλα. Τώρα το πώς έχουμε επιλέξει εμείς να αποδοθούν είναι ένα άλλο θέμα. Άλλη μια ειρωνία, γιατί χρησιμοποιεί μια θεατρική φόρμα, η Λένα Κιτσοπούλου, της αρχαίας ελληνικής τραγωδίας, που είναι δικιά μας. Δηλαδή είναι και αυτό κάπως μια ειρωνία μέσα. Και σχολιάζουν χαρακτήρες οι οποίοι αγνοούν ποια είναι και γιατί πήγαν στην Αγγλία τα μάρμαρά μας. Ναι. Δηλαδή, το έχει μπλέξει πολύ ωραία και μου πήρε αρκετό καιρό, ομολογώ, από την πρώτη φορά που το διάβασα. Κατάλαβα ότι κάτι μου έκανε στην αρχή, αλλά δεν μπορούσα να το ξεκλειδώσω. Δηλαδή, έλεγα τώρα αυτό πώς πάει εκεί, ρε γαμώτο. Γίνεται η μετάβαση πολύ απότομα, γιατί είναι κάποια πράγματα σαν να πηδάς 5 σελίδες. Και ο τρόπος που ξεκλειδώθηκε στο κεφάλι μου ήταν αυτός της μεγέθυνσης. Ότι αυτά τα πράγματα γίνονται πολύ μεγάλα για αυτούς τους ανθρώπους. Η στιγμή που τους πετυχαίνουμε είναι κάτι που έχει στρετσαριστεί πάρα πολύ μέσα στο χώρο και στο χρόνο. Γιατί αλλιώς δεν τα καταλάβαινα ακριβώς. Το οποίο, αν το καλοσκεφτείτε, συμβαίνει στη ζωή. Φυσικά. Δηλαδή, αν μπορέσεις από μια κλειδαρότρυπα, σπάζοντας τον 4ο τοίχο, αν μπορέσεις να μπεις, να δεις ένα μεσοαστικό σπίτι σε μια συνοικία της Αθήνας, και όχι μόνο, της επαρχίας τα έλεγα. Συγγνώμη για τα χρούτσου. Της Αθήνας ή της επαρχίας ακόμη χειρότερα. Ή και μιας... Εγώ θα μιλήσω, εγώ είμαι από τη Θεσσαλονίκη. Δεν είμαι και πολύ περήφανος τα τελευταία 4 χρόνια, 5, να λέω ότι είμαι από τη Θεσσαλονίκη με όλα αυτά που γίνονται εκεί πέρα σε σχέση με όλα αυτά. Με το μακεδονικό που έχει συμβεί, με τους ανθρώπους που βγαίνουν εκεί και διεκδικούν ακριβώς την ονομασία τους. Η Μακεδονία μας είναι δικιά μας, είναι αυτό. Αν ανοίξεις λοιπόν, αν κοιτάξεις από την κλειδαρότρυπα και δεις το μέσο ελληνικό νοικοκυριό, είναι αυτό, είναι ο μικρό κοσμός τους που δεν βλέπουν πέρα από αυτόν. Είναι τόσο περιορισμένη η οπτική τους γωνία, δεν βλέπουν πέρα από αυτόν και όλο τους το σύμπαν είναι αυτό. Οπότε, ακριβώς μεγενθύνεται μες στο κεφάλι τους όλο αυτό το πράγμα και γίνεται αυτό. Δηλαδή, βλέπουμε ένα μικρό στιγμιότυπο, ο θεατής βλέπει ένα μικρό στιγμιότυπο που για τον άλλον είναι η επόμενη μέρα για αυτούς θα είναι το ίδιο. Η επόμενη μέρα θα είναι το ίδιο. Όλη η ζωή τους θα είναι το ίδιο. Από τη μέρα που γεννηθήκανε μέχρι τη μέρα που θα πεθάνουν. Αυτοί οι άνθρωποι, γιατί ευτυχώς υπάρχουν και άνθρωποι που το σπάνε αυτό, φεύγουν από τις οικογένειες τους και το σπάνε αυτό, θα είναι αυτό. Οπότε πάλι κάπως κάνουμε τον κύκλο και φτάνουμε να λέμε ότι είναι μεγενθυμένο, είναι, αλλά θα το δεις και στη ζωή. Ναι, φυσικά και θα το δεις. Ρε παιδί μου, φεύγοντας λοιπόν ο θεατής από την παράσταση,
Τι θέλετε να πάρει. Ό,τι καταλαβαίνει κι αυτός, βρε Χρήστο μου. Ό,τι καταλάβει. Δεν θέλετε να έχει μετακινηθεί λίγο, ας πούμε. Δεν θα μετακινηθεί όταν φύγει από την παράσταση. Θα μετακινηθεί λίγο μετά από όταν φύγει. Δεν το πιστεύω για τίποτα αυτό. Δεν πιστεύω ότι η αλλαγή γίνεται έτσι. Όχι. Κοίτα, μισό λεπτό. Συμφωνώ. Το όχι. Ήταν το μεγάλο όχι. Συμφωνώ. Εμείς το είπαμε. Συμφωνώ. Εγώ γενικά είναι αυτή η άποψή μου. Δεν είναι ότι θα κάνουμε μια παράσταση και θα αλλάξουμε τον κόσμο. Είναι ότι θα κάνουμε μια παράσταση που αυτός που θα έρθει να τη δει, η γνώμη μου έτσι, που αυτός που θα έρθει να τη δει θα πάει σπίτι του και 5 λεπτά παραπάνω να σκεφτεί και να γκουγκλάρει, να ψάξει κάτι, να κοιτάξει κάτι αυτό και την άλλη μέρα να πάει να διαβάσει. Ναι, να πάει να διαβάσει και κάτι άλλο, να κοιτάξει, να λίγο. Αυτό θα είναι μια μικρή νίκη της παράστασης. Και μια άλλη παράσταση που θα κάνει αυτό, και ενός ακόμη καλλιτέχνη που θα πει αυτό, και ενός ακόμη ανθρώπου που θα πει αυτό, και σιγά σιγά κάπως. Ακόμα και μετακίνηση όμως. Ναι. Ακόμα και η ντροπή που μπορεί να νιώσεις βλέποντας αυτούς τους χαρακτήρες να αγνοούν τόσο βασικά πράγματα και να πεις πω. Ρε, εσύ κάτσε να δω τώρα τι είχε γίνει με αυτή τη Μερκούρη τώρα και θέλει να επιστρέψουν τα μάρμαρα. Πράγματι, πήρανε μάρμαρα από την Ακρόπολη και τα πήγαν στην Αγγλία. Κάτι είπε αυτός τώρα. Εάν είσαι εκεί. Ναι, κάτι θα σου δώσει. Ναι. Εάν έχεις προχωρήσει λίγο, νιώθω ότι θα σου επιβεβαιώσει ότι πρέπει να υπάρξει μια αλλαγή πιο ριζική. Και ότι πρέπει να συμβάλλεις στην κοινωνία πια, όχι απαραίτητος συλλογικά, γιατί δεν πιστεύω απαραίτητος στη συλλογική μετακίνηση. Δηλαδή δεν πιστεύω ότι πρέπει απαραίτητος να είμαστε οργανωμένοι κάπου και με αυτή την οργάνωση να πάμε όλοι μαζί μπροστά. Μπορούμε και ο καθένας μόνος μας, κοιτάζοντας λίγο τον εαυτό του και το πώς υπάρχει μέσα στην κοινωνία, να κάνει μικρά πραγματάκια. Οπότε ναι, αν είσαι σε αυτή την πλευρά που έχεις λίγο παραπάνω σκεφτεί, από αυτή την παράσταση ενδεχομένως να πεις ρε γαμώτο, και τώρα τι κάνουμε. Ωραία, τώρα που το βλέπουν κι άλλοι αυτό. Και είμαι σε ένα θέατρο και βλέπω κι άλλους 5 που το πιστεύουν και το πιστεύει λίγο και ο διπλανός μου. Πώς μπορώ αυτό να το πάω λίγο παρακάτω. Ναι, αυτό ακριβώς. Δηλαδή, ο καθένας σαν ατομικότητα, σαν individual, αλλά και σε μικρές συλλογικότητες. Εμείς είμαστε 5 άνθρωποι, 4-5 άνθρωποι που θα θέλουμε να πούμε αυτό. Θα γίνουμε 6, θα γίνουμε 7, θα γίνουμε 10, θα γίνουμε αυτό. Αυτό είναι μια μικρή νίκη. Και εγώ δεν πιστεύω, ας πούμε, και δεν ζούμε και σε αυτή την εποχή. Μπορεί στην εποχή που το έκανε ο Μπρέχτ να είχε άλλο impact αυτό το πράγμα. Φυσικά. Αλλά και πάλι δεν έριξε ο Μπρέχτ τον Χίτλερ. Ναι. Έτσι. 10 υπογραφές δεν ρίξαν τον Χίτλερ. Αλλά για να φτάσουμε εκεί συνέβησαν πολλά μικρά πραγματάκια. Αυτά τα πολλά μικρά πραγματάκια ξεκινάνε από μικρές πρωτοβουλίες. Οι μικρές πρωτοβουλίες καταλήγουν σε μεγάλες κινήσεις. Γιατί το θέμα είναι. Αυτό ήταν ένα high five. Ένα high five τώρα. Γιατί αυτό είναι το θέμα. Δεν είναι να έρθω εγώ να δω το Άουστρας, ας πούμε, αλλά στην κάλπη μπροστά πάλι είναι με μαλάκας. Δεν θα αλλάξει κάτι. Κάπως αυτό είναι το θέμα. Και όχι μόνο στην κάλπη. Παιδί μου, στη ζωή μου, ναι. Ναι, στη ζωή μου. Στο ναι, πώς και κατ' επέκταση. Ναι, ακριβώς. Αυτό όλο θα καθρεφτιστεί στο τέλος και στην κάλπη για να πάει σε κάτι, να σου πω κάτι πιο μεγάλο που εκεί θα αλλάξουν τα πράγματα. Όχι, διαφωνώ με αυτό. Γιατί δεν συμβαίνει στην πραγματικότητα. Όταν η αποχή είναι τόσο μεγάλη, δεν πιστεύω ότι κανένας από αυτούς τους ανθρώπους στη ζωή του μόνος του ατομικά δεν κάνει προσπάθειες. Ναι. Δεν πιστεύω ότι απαραίτητος είναι η ίδια διαδρομή. Δεν υπάρχει ένας δρόμος. Δεν υπάρχει ένας δρόμος. Αλλά απλά επειδή μιλάμε και για το θέατρο συγκεκριμένα, επειδή ανέφερα τον Μπρέχτ, είναι αυτό δηλαδή. Και είναι άλλες οι εποχές. Δεν είναι η εποχή που θα πάει κάποιος να δει μια παράσταση και θα ξεσηκωθεί ένα κύμα που θα αλλάξει τη ροή της ιστορίας. Εδώ τώρα, συγγνώμη, δολοφονίες έχουν γίνει, ας πούμε, και πάλι δεν έχουν καταφέρει να αλλάξουν ριζικά αυτό το πράγμα. Γίνονται μικρά βήματα. Μικρά βήματα. Πιο πρόσφατο και τεράστιο πράγμα δεν έχει. Δηλαδή, έγινε αυτό και δεν έχει γίνει ακόμα της πουτάνας. Γιατί θα έπρεπε να έχει γίνει της πουτάνας. Και δεν θα γίνει. Δεν θα γίνει. Το θέμα είναι ότι στην επόμενη μαλακία που θα συμβεί θα γιγαντωθεί όλο και περισσότερο μέχρι να, δεν ξέρω, να εξαλειφθεί ή να μειωθεί ή να αυτό. Και το τρομερό είναι ότι είμαστε σε μια κοινωνία που
οτιδήποτε, και εσείς το ξέρετε γιατί είδατε και την παράσταση, οτιδήποτε λέγεται σε αυτή την παράσταση έχει φάει cancel από την ελληνική κοινωνία. Έχουμε πάει σε ένα political correct, στο οποίο εγώ πιστεύω ότι πρέπει να φτάσουμε τρέχοντας στην υπερβολή του για να βρεθεί κάποια στιγμή το όριο. Να βρούμε τη χρυσή τομή. Να βρούμε τη χρυσή τομή, γιατί αλλιώς ψάχνοντας δεν θα βρεις τη χρυσή τομή. Έτσι πιστεύω εγώ. Παρ' όλα αυτά, έχει φάει cancel ο τρόπος που μιλάμε, και θα το καταλάβει όποιος δει την παράσταση, και έχουν γίνει χειρότερα πράγματα. Που φυσικά το γλωσσικό είναι ένα μεγάλο ζήτημα και για μένα πάρα πολύ σημαντικό, αλλά ταυτόχρονα έχουν συμβεί ακραία πράγματα στη χώρα. Οπότε αυτό το έργο πατάει σε δύο κόσμους. Πατάει σε όλα αυτά τα 13 χρόνια και με έναν πολύ περίεργο τρόπο στο πώς ακόμα πρέπει να γίνουν. Θα πάω σπίτι μου πολύ βαθιές σκέψεις μετά από αυτή τη συζήτηση. Αν αυτοκτονήσω σήμερα είναι από αυτόν. Άσε να σου λέω. Ναι, να μας αναφέρεις όμως, γιατί αν αυτοκτονήσει, φίλοι, θα κάνουμε επιτυχία. Θα γράψω η τελευταία συνέντευξη για τον Χρήστο και τον Βαγγέλη. Την τελευταία συνέντευξη. Οι τελευταίοι άνθρωποι που είδαν. Η Στεφανία Σαμαρά. Θα πείτε εσείς τότε ότι η παράσταση ήταν σπουδαία. Θα είναι ένα στούρημα. Με τα θάνατα θα δικαιωθείς. Θα δικαιωθείς όσο δεν πάει. Δεν θα σου αφήσω να το ανεβάσουμε τα θάνατα. Όχι, θα το αφήσει, παιδί μου, που θα είναι πάνω στα βήματά σου. Αν είναι στα βήματά μου, να αφήσω μια παρακαταθήκη. Τι παρακαταθήκη. Μέσα από αυτά που λέτε, περάσαμε και σε κάτι άλλο που συνήθως ρωτάμε, που έχει να κάνει λίγο με το ρόλο του θεάτρου σήμερα. Μετά από αυτήν την ερώτηση, σίγουρα θα αυτοκτονήσει. Εμένα μου αρέσουν πολύ οι τέχνες και μου αρέσει και πάρα πολύ το θέατρο. Αλλά δεν μου αρέσει καμία τέχνη, ούτε και το θέατρο, όταν αυτό που παρουσιάζεται είναι εις βάρος του μηνύματος, μία τεχνική, μία εξυπνάδα, μία ανάγκη αυτοπροβολής. Είτε είναι του σκηνοθέτη, είτε είναι του ηθοποιού επί σκηνής, είτε είναι του σκηνογράφου, είτε είναι του ζωγράφου. Δεν με νοιάζει να μου δείξεις πόσα μπορείς να κάνεις. Με νοιάζει με ό,τι κάνεις να έχεις κάτι να μου πεις. Δηλαδή, αν μια παράσταση έχει να μου πει κάτι σπουδαίο για την πίστη στον έρωτα ή για την αναζήτηση της ελευθερίας, μου είναι εξίσου σημαντικό με το να μου δείξεις τον τρόπο που θα μάθω να σέβομαι τον διπλανό μου. Θεωρώ δηλαδή ότι η τέχνη μπορεί να πατήσει σε όλες τις εκφάνσεις της ζωής μας και να μιλήσει για αυτά και να έχει να μου πει κάτι. Έχω δει πάρα πολλές παραστάσεις, γιατί μ' αρέσει να βλέπω θέατρο. Μ' αρέσει, το γουστάρω και ως θεατής δηλαδή. Δεν βαριέμαι να πάω, δεν βαριέμαι να δω πράγματα, να ψάξω να πειραματιστώ. Έχω δει πάρα πολύ ωραίες παραστάσεις τα τελευταία χρόνια που και είχαν να πούν κάτι και το έκαναν και με έναν τρόπο που δεν μου κουνούσαν το δάχτυλο ή δεν είχαν ανάγκη να μου δείξουν «Κοίτα πόσο καλά το κάνουμε και τώρα σου κλείνω το μάτι». Έχει σημασία για μένα να υπάρχει κάτι, ρε παιδί μου, να σε καίει να πεις κάτι. Θα μου πεις είναι εύκολο? Όχι, δεν είναι εύκολο. Και σίγουρα δεν είναι εύκολο γιατί παράλληλα είναι και δουλειά. Και πρέπει και να βιοποριστώ κι εγώ και πρέπει εκτός του ότι θα βιοποριστώ, πρέπει να το κάνω και με τέτοιο τρόπο που θα έρθει και κάποιος να το δει. Δηλαδή το ότι εγώ αυτή τη στιγμή κάνω μαζί με τη Θελεσσινή τη Βοστατζόγλου και την παραγωγή και εγώ σκηνοθετώ και ταυτόχρονα και παίζω, πέραν του ότι είναι από τα πιο δύσκολα πράγματα που έχω κάνει στη ζωή μου ever. Ever. Και αυτή τη στιγμή ακούτε τη βροχούλα. Εγώ λέω να το κάνω. Βροχούλα, ρε. Να πούμε ότι αυτή τη στιγμή μένεται κατακλυσμός έξω από το Είναι η θέατρο. τελευταία συνέντευξη στο Λονό. Παίρνουμε και Κλείνουμε γιατί πρέπει να το ανεβάσουμε YouTube γιατί δεν... Εγώ πιστεύω ότι πρέπει να γίνει ASMR αυτό το podcast και να τους βάζουμε και ήχους βροχής, τον αναπήρα που ανάβει. Για να ολοκληρώσω το που έλεγα. Ναι. έχουμε χρόνο. Εδώ. Τι ώρα περνάει ο Νοέ απ' έξω. Αυτό που έλεγα, δεν το θυμάμαι ακριβώς. Θυμάται κάποιος να μου πει τι έλεγα? Ότι είναι ότι είναι παίζεις δυσκολότερα και... πράγματα που τις Ναι, κάνεις στη γιατί ζωή παίζεις, σου. κάνεις παραγωγές. Ότι ακριβώς λοιπόν επειδή τα βλέπω όλα αυτά τα κομμάτια, παράλληλα με το ότι βλέπω αυτά τα κομμάτια, είμαι και αναγκασμένη, σε εισαγωγικά, γιατί δεν είμαι αναγκασμένη, το κάνω για την προώθηση της παράστασης, αλλά εγώ κάνω την προώθηση της παράστασης, ας πούμε, στα social media. Οπότε αυτό
πρέπει να κάτσω να ασχοληθώ και να σκεφτώ τρόπους με τους οποίους η παράσταση θα προβληθεί και θα φανεί και θα μπει κάποιος να πατήσει το ρημάδι το λογαριασμό μας στο Instagram και θα δει ότι παίζουμε κάθε Δευτέρα και Τρίτη στις 9 στο Θέατρο 104, Ευμολπιδών 41, στον Γκάζι. Παράλληλα με αυτό όμως, γίνεται και το εξής τρομερό σε αυτό που σας περιγράφω τώρα. Αποφασίζω ένα πρωί, χωρίς καμία σκέψη πριν, να πω στους ηθοποιούς, θέλω όλοι να μου στείλετε από ένα βιντεάκι, σαν να τραβάτε TikTok ως χαρακτήρες του έργου, τι θα λέγατε, μικρό, για να αρχίσουμε να τα ανεβάζουμε, reels στο Instagram. Ανεβάζω τις θαλασσινείς, ανεβάζω αυτό και κάνω κι εγώ ένα. Και κάνω εγώ ένα ως Κατερίνα, που λέω, ωραία, στο μαλλί μου, κοίτα πώς μου το κάνανε το μαλλί στο κομμωτήριο, είναι χάλια, και έδωσα 20 ευρώ για να είναι αυτό το μαλλί ευπρεπή. Και είναι λάθος. Και η κοπέλα το γνωρίζει ότι είναι λάθος η ηθοποιός. Αλλά ο ρόλος θα έλεγε αυτό. Και γίνεται... Σου γράφαν όλοι ότι έχεις πει λάθος. Λεμουνίλιο πανηγύρι. Because γίνεται χαμός, ήθελα να πω, για όποιον κάνει το μοντάζ. Δεν ξέρει γαλλικά. Και γίνεται χαμός διότι από κάτω αρχίζουν να με κράζουν με το χειρότερο τρόπο. Με το χειρότερο τρόπο. Πιστεύοντας ότι εγώ είμαι μία που ανέβασα για το μαλλί μου και δεν ξέρω να μιλάω ελληνικά. Δεν αντιλαμβάνονται περισσότερο ότι πρόκειται για παράσταση και για ρόλο. Δεν κοιτάνε ρε καν το description από κάτω, την περιγραφή, τίποτα. Και ξαφνικά δημιουργείται ένα δεύτερο παράλληλο σύμπαν με την παράσταση που είναι πιο κιτσοπουλικό από την παράσταση. Γιατί αυτό είναι Κιτσοπούλου. Εγώ αυτό που θέλω να πω είναι ότι στο μυαλό μου τώρα, όσο περνάνε τα χρόνια και επειδή ασχολούμαι και με τη μουσική, κάπως αντιλαμβάνομαι ότι και σε σχέση με αυτό που λέγαμε πριν, ότι ο καθένας ατομικά πρέπει να βάλει το λιθαράκι του. Για μένα, πώς πηγαίνει ρε παιδί μου το πρωί ο φούρναρης να ψήσει και να βγάλει τα ταψιά του και να βγάλει το ψωμί, καταβάλει κάποιον κόπο για αυτό το πράγμα. Έτσι. Για να προσφέρει κάτι, για να παράξει κάτι, για να προσφέρει κάτι σε έναν άλλον. Okay. Κάπως κι εμείς φτιάχνουμε κάποια πράγματα, θα το πω έτσι, είτε στη μουσική, στις τέχνες, εν πάση περιπτώσει, δημιουργούμε κάποια πράγματα για να τα χαρίσουμε σε κάποιον, για να τα επικοινωνήσουμε με κάποιον. Για μένα δηλαδή, λοιπόν, αυτό το πράγμα έχει να κάνει, θέλω να βλέπω, όπως είπε η Στεφανή, τι θέλει να βλέπει. Εγώ μου αρέσει πλέον να βλέπω στις τέχνες το τελικό αποτέλεσμα, θέλω να έχει κόστος για τον καλλιτέχνη. Γιατί δεν έχει αλλιώς νόημα για μένα αυτό το πράγμα. Θέλω να βλέπω ότι έχει κάποιο κόστος για αυτόν που το κάνει. Γιατί μόνο έτσι θα συγκινήσει και τον άλλον. Θα συγκινήσει τον άλλον. Μέσα από αυτό που είπε και η Στεφανία, δεν με νοιάζει, ναι, μέσα από την τεχνική σου, από τον τρόπο που το κάνεις, από αυτό, αλλά πλέον αν δεν έχεις να πεις κάτι, είτε μέσα από ένα τραγούδι, είτε μέσα από μια παράσταση που θα κάνεις, είτε μέσα από ένα ποίημα που θα γράψεις, είτε από... Ακόμη και από ένα, δεν ξέρω ρε παιδί μου, και στη νέα εποχή που ζούμε, στο 2024, και από ένα TikTok που θα κάνεις, πλέον με συγκινεί να βλέπω ότι αυτό που κάνει ο άλλος του κοστίζει. Στον καλλιτέχνη, πιστεύω, πλέον πρέπει να μας κοστίζουν αυτά τα πράγματα για να τα επικοινωνούμε με τον κόσμο. Γιατί αλλιώς δεν κουνιέται φίλο. Δεν συμβαίνει κάτι για μένα. Και άμα δεν σου κοστίζει αυτό το πράγμα, δεν θα περάσει. Για μένα αυτός είναι ο καλλιτέχνης. Να σου κοστίζει αυτό το πράγμα. Και άμα πάμε πιο πίσω και δούμε παλιότερα πώς κάναν παραστάσεις, πώς γράφαν μουσικές, πώς γράφαν βιβλία, πώς γράφαν αυτό τους κόστιζε. Αυτά τα μεγάλα, ό,τι μεγάλα πράγματα έχουν υποθεί μέσα από την τέχνη, είναι πράγματα που σκίζανε ένα κομμάτι του καλλιτέχνη, έκοβε ένα κομμάτι του καλλιτέχνης και το έβαζε εκεί μέσα. Πολύ ρομαντικό μπορεί να ακούγεται, αλλά η ουσία του δεν αλλάζει, όσο καιρός και αν περάσει. Και αυτά μένουν. Αυτό δεν ξέρω. Δεν ξέρω καν αν το κάνω εγώ. Δηλαδή, δεν ξέρω καν αν το κάνω εγώ. Αλλά έχοντας αυτό στο μυαλό μου, προσπαθώ. Ξέρω εγώ. Έχω νιώσει μια φορά στις 2-5 ότι μπορεί να έχει συμβεί. Εκεί, κάπως αυτό. Και πάλι αυτό, ο καθένας ατομικά να κάνει αυτό που μπορεί, μέχρι εκεί που μπορεί. Εκεί που τελειώνει όμως το δικό μου το μπορεί, αν ξεκινάει το δικό σου, τότε δεν υπάρχει κενό. Δεν υπάρχει χάσμα. Κάνεις podcast, ρε παιδί μου, και εγώ κάνω, και εσείς κάνετε podcast. Αν το πονέσεις αυτό το πράγμα,
αν δώσεις κομμάτι από τον εαυτό σου σε αυτό το πράγμα, θα συμβεί αυτό που θες να συμβεί για αυτό που φτιάχνεις. Θα συγκινήσεις. Μπορεί να είναι διασκέδαση. Η τέχνη είναι και διασκέδαση, έτσι. Αλλά δεν είναι και εύκολο να διασκεδάσει τον άλλον. Δεν είναι απλό. Γιατί το λέμε καμιά φορά διασκεδαστικό, διασκέδαση. Δεν είναι απλό. Παλιά οι γελοτοποιοί έπρεπε να διασκεδάσουν τον βασιλιά, γιατί δεν του κοβάνε το κεφάλι. Ναι. Παρ' όλα αυτά, θέλω να έχει πω και πάνω αυτή σε τη αυτό, λειτουργία μέσα. ότι για μένα δεν είναι απαραίτητο κάθε πράγμα που συμβαίνει να έχει έναν βαθύ βασανισμό. Όχι. Δηλαδή, μπορούμε να κάνουμε κάτι που μας καίει και μέσα από αυτό να περάσουμε και καλά. Δεν θα είναι όλες οι στιγμές καλές, δεν θα είναι όλο ανέμακτο σε καμία περίπτωση, αλλά μπορεί να ταιριάξει με τους συντελεστές, να πείτε και 5 μαλακίες μετά την πρόβα, να πείτε και 5 μαλακίες μέσα στην πρόβα και να συνεχίζει αυτό να είναι σημαντικό αυτό που συμβαίνει. Δηλαδή, θέλω να πω ότι είμαι πολύ στο... Το λέω συνήθως για τις παλαιότερες γενιές ή τουλάχιστον για το θέατρο που σπούδασα εγώ. Που στο θέατρο τέχνης υπάρχει αυτή η ανάγκη του βασανισμού της ψυχής και του δεν θέλω να περνάς καλά, θέλω να συμβαίνει. Και εγώ πιστεύω ότι πρέπει να συμβαίνει, να έχει κάτι να πει και είναι και ωραίο να περάσει και καλά. Ναι, εννοείται. Μα πρέπει να τη βρεις αυτή τη λειτουργία μέσα σου. Λέω στο πώς να το επικοινωνείς, στο πώς γεννιέται βασικά. Ναι, όχι, να το προσθέσω. Ναι. Στο πώς γεννιέται, στο πώς εκτελείται, εννοείται, μπορείς να το βρεις τον τρόπο. Αλλά το πώς γεννιέται κάτι, είτε είναι μια παράσταση, ξαναλέω, είτε είναι το οτιδήποτε, εκεί πρέπει να δώσεις ένα κομμάτι σου, ας πούμε. Γιατί αλλιώς δεν θα πετύχεις, πιστεύω, αυτό που θέλεις να πετύχεις. Εντάξει, εγώ σε αυτήν την παράσταση έχω δώσει όλα τα κομμάτια μου. Ναι, μα προφανώς. Δεν έχει μείνει τίποτα, δηλαδή δεν έχω κάτι να πάρω σπίτι. Προφανώς, και αυτό είναι που θα μείνει. Και ένα σχόλιο για τους καλλιτέχνες, γιατί εντάξει, καλά τα λέμε για το κοινό και αυτά, αλλά ας μιλήσουμε και για το καλλιτεχνικό σώμα, γιατί και εμείς οι καλλιτέχνες στην Ελλάδα την ίδια παιδεία με το κοινό μας έχουμε. Αν καταλαβαίνετε τι εννοώ. Στα ίδια σχολεία έχουμε πάει όλοι. Από το ίδιο καλούπι έχουμε περάσει. Στο ίδιο καζάνι βράζουμε. Ναι. Εμένα και αυτό που λέει στη Μάνα, μου αρέσει αυτό. Εγώ είμαι κάτι διαφορετικό. Δεν με εκφράζει αυτό. Εγώ είμαι κάτι άλλο διαφορετικό. Ναι. Ή εκφράσου μόνος σου, ή βρες ανθρώπους που να εκφραστείτε μαζί, ή αν δεν βρίσκεις ανθρώπους που να εκφράζεστε και νιώθεις ξένο σώμα και από εδώ, ξένο σώμα και από εκεί, ξένο σώμα και από εκεί, κάτι πάει καλά μόνο με τη φάση. Ψάξτε το λίγο. Decent κι αυτό. Να πει κάποιος, όπα, εγώ θα πάρω μια απόσταση για 3 χρόνια, δεν καταλαβαίνω τι γίνεται. Εγώ το έκανα, ας πούμε. Θα μου πεις, έσκασε και η καραντίνα, αλλά βρήκα μια ευκαιρία να πάρω λίγο μια απόσταση από τα πράγματα και να πω, κάτσε τώρα, τι σκατά γίνεται εδώ πέρα, τι γίνεται τώρα, τι κάνουμε, τι λέμε. Και έτυχε να είμαι συνεργαζόμενο με μια ομάδα παλιά, ξέρω εγώ, που κάποια στιγμή υπόθηκε σε μια κουβέντα. Είπαν κάποιοι, εγώ θέλω να κάνουμε κάτι για να κάνουμε τον κόσμο να γελάσει, γιατί περνάει τόσα. Όχι, συγγνώμη, εγώ δεν θέλω. Εγώ, στη φάση που είμαι εγώ, διαμαντής που είμαι σήμερα, δεν θέλω να κάνω κάτι για να κάνω τον κόσμο μόνο να γελάσει. Δεν κατακρίνω αυτόν που θέλει να το κάνει, ας πούμε, αλλά εγώ δεν είμαι σε αυτή τη φάση. Θέλω να μιλήσω. Θέλω να πω κάτι, ρε παιδί μου. Ναι. Θέλω να πω κάτι. Θα είναι ένα αλφα. Θέλω να βγω να πω αυτό το πράγμα, ας πούμε. Οπότε έχει να κάνει λίγο ωραία ο καλλιτέχνης και πώς τον θεωρεί η κοινωνία, αλλά και να το γυρίσουμε και ανάποδα. Και ο καλλιτέχνης, ας πούμε, τι φέρει. Πόσο κοροϊδεύει τον ίδιο τον εαυτό, πόσο κοροϊδεύει το κοινό, πού απευθύνεται και πώς απευθύνεται και γιατί το κάνει. Έτσι. Αν είναι να το κάνεις μόνο, εγώ θα σεβαστώ και αυτό. Αν είναι να το κάνεις μόνο για να πληρώνεις το ενοίκιό σου, βρες έναν τρόπο να το κάνεις, να κοιμάσαι ήσυχο το βράδυ και να μην κοροϊδεύεις τον κόσμο. Αυτό. Είναι πολύ δύσκολο στην Ελλάδα, είναι. Ναι, είναι. Πάρα πολύ. Αλλά το έχω δει να συμβαίνει. Και εγώ το έχω κάνει. Θα το πω, ναι. Ενώ να γεμίσει και το ψυγείο σου στην τελική. Μια τεράστια κουβέντα που είχε ανοίξει και πέρσι, ας πούμε, για τους καλλιτέχνες, για τους ηθοποιούς και τι είναι και οι σπουδές και το πτυχίο και πώς θεωρείται και τι θεωρείται και αυτό. Ακόμη και αυτό το πεδίο λοιπόν στην Ελλάδα είναι κουνημένο, ταρακουνημένο. Η αλήθεια είναι ότι περνάμε πολύ ωραία και έχουμε μπει ρε παιδί μου σε πολύ ουσιαστικά πράγματα και ουσιώδη μάλλον πράγματα. Ναι, και εντάξει, είναι πάντα ρε παιδί μου, νομίζω ότι και οι τέχνες δεν μπορούν να είναι αποκομμένες από την περίοδο στην οποία βρίσκονται. Από την άποψη ότι αυτή τη στιγμή υπάρχει ένα hype ότι όλοι έχουν τη δυνατότητα να έχουν γνώμη για τα πάντα, να αξιολογούν τα πάντα, να τα σχολιάζουν
Και το πιο εύκολο και αγαπημένο σπορ είναι το να επιτεθείς, ρε παιδί μου, σε κάποιον. Απλά, ρε παιδί μου, πρέπει λίγο να προσέξεις το πότε θα τα πεις. Καλή επίσης σε αυτό το reel που σας λέω να δείτε τι Ρε παιδί λέτε. μου, αν έβγαινε κάποιος το 81 στο Πασό και έλεγε ότι τα λεφτά αυτά που απολαμβάνουν τώρα και όλα αυτά κάποια στιγμή θα τα πληρώσετε και κάτι, θα τον γαμούσαν, δεν υπήρχε περίπτωση. Ούτε καν, θα γελούσα. Ναι, ούτε καν. Δεν θα περνούσε Όχι. αυτό, ας πούμε. Θέλω να πω, επειδή τώρα είναι τόσο εύκολο, ρε παιδί μου, πραγματικά να έχει πρόσβαση στα πάντα, είναι επίσης, έχουμε καταλάβει ότι είναι επίσης πανεύκολο να μπορώ εγώ, ρε παιδί μου, και να βγάλω σε σένα όλη μου τη σκατήλα. Γιατί δεν μου άρεσε η παράστασή σου, γιατί θεωρώ εγώ ότι έπρεπε οτιδήποτε, γιατί. Και είναι φρικιαστικό. Η μόνη μου παγίδα σε αυτό πιστεύω είναι ότι πιστεύουμε ότι αυτό συμβαίνει τώρα. Εγώ πιστεύω ότι πάντα συνέβαινε. Απλά τώρα υπάρχουν τα μέσα για να βγει στην επιφάνεια αυτό το πράγμα. Βέβαια. Και παγκοσμίως, όχι μόνο στην Ελλάδα. Πέρα από τα μέσα, υπάρχει η ευκολία της ανωνυμίας, παιδιά. Η ευκολία της Πριν ανωνυμίας. ήσουν αυτός που έλεγε κάτι για κάποιον. Ήσουν αυτός όμως. Ήσουν ο Βαγγέλης που θα πήγαινε στο Διαμαντή και θα κουτσομπόλευε στο Χρήστο. Ακριβώς. Οπότε εγώ θα επανέρθω. Ακόμη και. Ακόμη και το να επιτεθώ, να αντιτεθώ σε σένα, να προβάλλω αντίλογο σε σένα. Παλιά, όταν δεν υπήρχαν αυτά τα μέσα, είχε κόστος για μένα να έρθω να το κάνω. Καταλαβαίνεις που επανέρχομαι. Είχε προσωπικό κόστος. Είτε είσαι πολιτικός μου αντίπαλος, είτε ιδεολογικός μου αντίπαλος, είτε γενικά διαφωνώ μαζί σου, είχε κόστος. Γιατί έπρεπε να αντιθώ και να έρθω απέναντί σου. Με τη μούρη μου. Ακριβώς με τη μούρη μου και να σε κοιτάξω. Μπορεί να είναι το οτιδήποτε, εντάξει. Η Ελλάδα ακόμη σε φιλιακή κατάσταση βρίσκεται και να έρθω να σου πω, να έρθω να σε μαχαιρώσω, να σε πυροβολήσω, να σε σκοτώσω, να σου πω όχι, να αντιτεθώ απέναντί σου, να σου πω ότι διαφωνώ. Είχε κόστος. Τώρα δεν έχει. Και είναι πολύ εύκολο να μπει σε αυτή την παγίδα. Δηλαδή, ακόμη και εγώ που έκανα και εγώ αντιστοίχως που σου κάνετε εσείς ένα podcast, να μπορώ να μιλήσω. Μετά λέω να μιλήσω, ρε μαλάκα. Γιατί πρέπει όλοι να πούνε όλοι κάτι για όλα. Καταλαβαίνεις. Εμένα μου λέγανε. Και μετά, άμα δεν έχεις κάτι να πεις, λες μήπως τώρα δεν πρέπει να βγω να πω, δεν πρέπει να πω Όχι, δεν πρέπει να πεις κάτι. Έπρεπε κάποτε πάντα όλοι να λένε κάτι και δεν το λέω με τρόπο Όχι ότι και πάντα. απαγορεύεται. Και τώρα χρειάζεται όλοι να έχουμε άποψη. Δεν χρειάζεται. Και δεν μπορούμε. Αλλά εμένα μου λέγανε πάρα πολύ το καλοκαίρι. Τι, δεν πήγες να δεις την παράσταση. Ναι, και θα ανεβάσεις Κιτσοπούλου. Ναι. Η μητέρα μας που δεν ασχολείται με τίποτα από αυτά με πήρε κάποια φάση τηλέφωνο και μου λέει: ποια είναι αυτή η Κιτσοπούλου που όλοι πια. Και τώρα όταν της είπα, μαμά, θα κάνουμε αυτό το έργο. Α, τη Κιτσοπούλου. Είναι τόσο κουλό. Οκ. Ωραία. Σιγά σιγά να κλείνουμε. Πάμε να βραχούμε. Σιγά σιγά να πάμε στη βάρκα μας. Να πάμε στο καράβι που έχουμε μαρκάρει απ' έξω. Να ευχαριστούμε πάρα πολύ τα παιδιά, να θυμίσουμε. Εμείς σας ευχαριστούμε. Αναλυτικά. Πότε με. Προλαβαίνω από όλους τους συντελεστές. Όλα. Τώρα που κάνει και η κεραυνή. Λοιπόν, Διαμαντής Αδαμαντίδης, μουσική παίζει το Βαγγέλη. Θαλασσινίβος στο Τζόγλου, κάνουμε μαζί την παραγωγή, παίζει την Αγγελική. Η Μαρία Στέλλα Μπινίκου έχει κάνει την προσαρμογή του κειμένου. Ο Αυγουστίνος Κούμουλος έχει κάνει την επιμέλεια κίνηση και τις χορογραφίες. Η Φέη Πέτρου Κασιμάτη είναι η βοηθός μου και είναι και η κοπέλα, η ηθοποιός, η αγαπημένη που θα αντικαταστήσει τη Θαλασσινή στις δύο παραστάσεις τις οποίες θα λείπει. Η Ηλέκτρη Σταμπούλου έχει κάνει σκηνικά και επιμέλεια κοστούμιών. Ο Κώστας Συγκιώκας στις φωτογραφίες, η Άννα Καλοζούμη όλα τα γραφιστικά και τα βίντεο. Κάποιον ξεχνάω. Άμα ξεχνάω κάποιον, συγγνώμη. Ο Σάκης ο Βυρμπίλης στους φωτισμούς. Ευχαριστούμε πάρα πολύ το 104 που ήταν πάρα πολύ βοηθητικό μαζί μας σε όλη τη διάρκεια των προβών. Ανεβαίνουμε τη Δευτέρα 11 Μαρτίου στις 9 η ώρα στο θέατρο 104 στη μεγάλη σκηνή που είναι πάνω και η παράσταση λέγεται Άουστρας ή Αγριάτα. Κάθε Δευτέρα και Τρίτη για εδώ. Με κεραυνούς. Μάλλον. Άουστρας ή Αγριάτα της Λένας Κιτσοπούλου. Από 11 Μαρτίου κάθε Δευτέρα και Τρίτη για 12 παραστάσεις. Ωραία. Να σε ευχαριστήσουμε πάρα πολύ. Είχαμε μαζί μας τη Στεφανία και το Διαμαντή. Εμείς ήμασταν Ιθακάνη Κοιλιά, ήταν μαζί σας ο Χρήστος Τζαμαριάς. Ο Βαγγέλης Καραλαμπίδης. Τα λέμε. Και μην ξεχάσετε να κάνετε like, subscribe, καμπανάκια. Follow, καμπανάκια. Ακολουθήστε μας στα social media. Ναι. Ακολουθήστε και εμάς, παπάκι Άουστρας. Έτσι. Φιλιά σε όλους και όλες. Γεια χαρά. Γεια. Σε όλα. όλα.